με το άθλημά μας σε όλη την Ελλάδα. Χτες και σήμερα κάναμε συγκεντρωτική προπόνηση σε κορίτσια και αγόρια αντίστοιχα. Και για το νησί της Ρόδου βλέπουμε ότι έχουμε μια αρκετά καλή φουρνιά παιδιών, αρκετά ψηλά, τα οποία θα μπορούσαν να αποτελέσουν κάποια από αυτά μέλη των εθνικών ομάδων μελλοντικά. Και έχω να σημειώσω και να επισημάνω την καλή δουλειά που γίνεται παρόλο τις αντίξωες συνθήκες που είναι στο νησί. Έλλειψη γηπέδων, μέσων, και ευελπιστώ ότι μελλοντικά θα υπάρξει και μια κίνηση για να γίνει όσο το δυνατόν λίγο μεγαλύτερο το πρωτάθλημα, να έχουμε και αγώνες περισσότερους, για να μπορέσουν να παίρνουν εμπειρίες στα παιδιά που θα τους βοηθήσει στην περαιτέρω δραστηριότητα και σε τοπικό επίπεδο αλλά και σε ομάδες, εθνικές και κατηγοριών. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ την Ένωση για την φιλοξενία της και την παροχή που έκανε για να διεκπαιρεώσουμε αυτό το πρόγραμμα και εύχομαι καλή συνέχεια και προσπάθεια να συνεχιστεί η ηρωική, θα έλεγα, σε αυτή την ίσο από τους συναδέλφους εδώ της περιοχής. Ευχαριστώ πολύ. Τέλος προπόνησης. Κάτι κάναμε για την Ελλάδα. 1, 2, 3.